Έτσι ήταν πρωί, πάει σκαλώνει το βλέμμα του προς τα κάτω και λέει: τι έγινε, ρε, άσε, τι, βλέπεις αυτή τη σκιά, ναι. Θα σου πω μια ιστορία του Πλάτωνα. Πω, φίλε, το άκουσα, είναι ένα σπήλο κουλουπού και είσαι σε φάση. Εντάξει, ρε φίλε, ένα γεια ήθελα να σου πω. Hello, άφησε με. Εντάξει, μην τυχόν πετύχετε οικονομικούς, με το που ακούσουν ένφια, γενικά στις ειδήσεις πουθενά, αρχίζουν. Να όμως είναι τους απόδειξες, λοιπόν, από και με. Το τσικιούκι. Και σε πίσω τόσο πολύ. Αλλά εντάξει, είναι οι παραδείγμες και πρέπει να τις σεβαστούμε. Έτσι λοιπόν, θα στη τελευταία κατηγορία, η οποία είναι ο λεγόμενος αντιγραφέας. Αυτός ο συγκεκριμένος στη βάση τύψα έχει επιφέρει τα πάντα για να αντιγράψει. Αρχικά θα σας πω ένα σύστημα το οποίο παίκτηκε στην τάξη μου, είναι ο μάρτυρας και δεν το περίμενα. Κάθεται ο άλλος, την ώρα του τεστ κάνει «Άρσε!» Είναι ο άλλος από απέναντι και του φωνάζει εντελώς τυχαία 135! Που σημαίνει το 1, το 3 και το 5 είναι σωστό. Η καθηγήτρια από ένα σημείο και μετά είπε: ρε παιδιά, καμιά γρήπη, να προφυλακτούμε. Βάλτε κάτι στα κεράκια σας. Πού να ξέρει καημένη, ή υπάρχει το άλλο σύστημα το οποίο είναι: παίρνει στυλό, βάζει ένα καπάκι και το βάζει πρώτα από πάνω. Μετά από κάτω, μετά από πάνω, μετά από κάτω, μετά από πάνω, μετά από κάτω. Αυτό τι σημαίνει? Πάνω σωστό, κάτω λάθος. Μόνο που κάπου αδικούν και αυτοί οι καημένοι. Ναι, είχαμε τύχει να του συνεχθούμε όλοι τάξη και σε κάποια φάση ήταν η μισή απάνω, η μισή κάτω. Και εγώ ήμουν στο κέντρο, ρε παιδιά, αποφασίστε τι είναι αυτό το πράγμα. Πότε ένα στυλό που να έχει μονοκλικ κάτω. Τι θα γίνει? Δηλαδή, κύριε φορές να τα βάλω όλα λάθος, να πετύχουν τουλάχιστον 2 άμα είναι, ξέρω εγώ, πόσα. Λοιπόν, το θέμα είναι όχι μόνο οι κατηγορίες των μαθητών, αλλά και η μεθοδολογία που ακολουθούν στο να μάθουν απ' έξω. Όλοι οι μαθητές, τουλάχιστον μία φορά, μην τους κάνω όλους, έτσι, έχουν δοκιμάσει, προσέξτε, δοκιμάσει, όχι μάθει, δοκιμάσει να μάθουν απ' έξω κάτι. Εντάξει, το σύστημά μας είναι έτσι, που τι σου λέει, εντάξει, αντί προκειμένου να το καταλάβεις, μάθε το απ' έξω, παπαγαλία και τέλος. Ναι, μόνο που σε αυτή τη διαδικασία, κυρίως οι παλιοί απόφοιτοι εδώ πέρα μπροστά μου είναι, έτσι, συνήθως είχαν το ΑΟΔΕ ή ξέρω εγώ τα αρχεία που τα έχουν και τώρα που έπρεπε να μάθουν κάθε λέξη απ' έξω. Αυτό το. Εντάξει, οκ, θα γράψω 20, το κατάλαβα. Λοιπόν, έχω να σας προτείνω κάποιες μεθοδολογίες που και από τον αδερφό μου, όντας παιδί της τρίτης λυκείου που είναι κάπου εδώ πέρα, Γιώργο, γεια σου. Ωραία. Έτσι λοιπόν, ο Γιώργος τι έκανε ο αδερφός μου? Ακούστε να δείτε, καλά, μάγκας μιλάμε, έτσι. Τι έγινε? Έπαιρνε το μαγνητόφωνο και έλεγε το βιβλίο και έλεγε. Το κλείδωνε. Το έβαζε στο iPhone και καθώς πήγαινε στο φροντιστήριο, σε τραγουδάκι βάζει. Η επιχείρηση είναι μεγάλη, άρα το κόστος θα είναι τεράστιο. Ώσπου να πάει στο φροντιστήριο, το είχε μάθει απ' έξω, ανακατοντά, μόνο που είχε γίνει ένα πρόβλημα. Και μου το έλεγε ο αδερφός μου. Ήταν έτοιμος εκεί πέρα, έβγαζε κυρία Γεωργία το μάθημα και έλεγε: πες μου Γιώργο, και ο Γιώργος σε κλασικά. Ναι, παίζουμε το μάθημα χωρίς ρυθμό. Γι' αυτό είναι και τις πανελλαδικά εξεταζόμενες προφορικά. Είναι εκεί η επιτροπή, αυστηρή, ψυχρή, προεθμόση. Οκ, του χρόνου. Έτσι, τι είναι όλη αυτή η υπόθεση. Υπάρχει κι άλλος ένας τρόπος, το σύστημα λάμψη. Ναι, λάμψη από την κλασική σειρά αυτή, την αξέχαστη. Είσαι εσύ, ξέρω εγώ, και είναι ο παπάς, ο βασικά όχι παπάς που δεν βοηθάνε, εκνευρίζονται από το νησί και μετά, οι μητεράδες, οι μαμάδες, και έτσι όπως είναι, παίρνει το βιβλίο μαμά και αρχίζει η μαμά με το γιο. Ή την κόρη, αρχίζει. Και λέει, ώστε μου λες ότι το κόστος ευκαιρίας του ψ χρειάζεται με το κόστος ευκαιρίας του χ, ο μαθητής. Ώστε μου λες λοιπόν μαμά ότι το κόστος ευκαιρίας του ψ χρειάζεται με το χ. Ναι λοιπόν το κόστος ευκαιρίας του ψ χρειάζεται με το χ. Αν είναι δυνατόν ότι το κόστος ευκαιρίας του ψ χρειάζεται με το χ. Και πάει έτσι με το μάθημα, το μαθαίνει μια χαρά, είναι και ωραία μεθοδός, επικοινωνούν και οι γονείς μεταξύ τους, είναι καλό. Και υπάρχει το τελική μέθοδος που έχω να σας παρουσιάσω και πιστέψτε είναι από τις πιο εγγυημένες, κυρίες και κύριοι. Εγώ προσωπικά το έχω βάλει απίστευτο. Βασικά, όχι, δύο, για χάρη σας, 2. Λοιπόν, η πρώτη είναι αποτυχημένη. Λοιπόν, ακούστε τώρα αυτή τη μορφή. Λοιπόν, είναι κλασικά εκεί πέρα. Ποιο να επιλέξει, θα επιλέξει το φίλο σου. Μέγα λάθος. Τόσο για τις γυναίκες όσο και για τα αγοράκια. Θα σας εξηγήσω γιατί. Οι γυναίκες ξεκινάνε, μετά από μία ώρα, καθώς έχουν ξεκινήσει να τη βοηθάει, θέλει να μάθει κατά απ' έξω, έχουν καταλήξει στο iPhone, στο Instagram. Αχ, κοίτα μουτσι το σκυλάκι! Καλά, τι μπορεί μαλτάρα να θα κοστίσει πάνω από 5.000 ευρώ, το λέω να απακλείεται. Έτσι, και πάει το μάθημα, δεν υπάρχει. Ενώ τα αγόρια, μην νομίζετε ότι είμαστε καλύτεροι. Μετά από 1 λεπτό, όχι μία ώρα, 1 λεπτό, είναι ο άλλος καλωδιωμένος με τον άλλον. Έλα, φίλε, πάμε για καν, τοπ. Βίντεο παιχνίδια, για όσους δεν καταλάβανε. Γονείς, σε εσάς απευθύνομαι, κάντε κάτι. Ναι, γελάτε, τώρα αυτός όμως δεν πάει μετά, τέλος πάντων.
Ελάτε. Μένω ο πατέρας μου ένα χαστούκι να δω να σας δείξω δέμα. Άμα ξαναπαίξει αυτό το ρημάδι το λόλα, θα σου κόψω τα χέρια. Έμαθα να σου παίξω. Έτσι. Και μετά υπάρχει και η τελική κατηγορία που είναι καθαρά ψυχολογική. Δεν υπάρχει αυτή. Πα σε ένα μέρο, φέξου του σπιτιού που σου αρέσει να το κάνει πέρα εδώ. Και πα πέρα. Και πέρα. Σ' αρέσει αυτό, έχει κάτι πείνα, ξέρω, κάτι έχει. Εντάξει, ο πάντω έχει λιώσει 2 εκατοστά το πήγε μέλα, έτσι μιλάμε ξεκάθαρα. Και τι κάνει και ο τύπο η τύπησα, παίρνει το στάμπιλο και υπογραμμίζει ένα. Μετά το ένα δεν του φτάνει μόνο ένα, καταλαβαίνετε. Παίρνει μετά όλο το στάμπιλο, βουτάει μέσα και αρχίζει γκράπα, κρούπα. Και από άσπρο με μαύρα στίγματα γίνεται κίτρινο με κάτι μικρά μαυράκια να φαίνονται στο τέλος. Δεν υπάρχει. Αυτά δεν το μαθαίνεις και από εκεί. Απλά παίρνεις ένα κίτρινο. Δεν ξέρω. Σκέφτεσαι τον ήλιο να τελειώσει πανελλαδικές. Και μετά θα ξαναπείς του χρόνου. Αλλά κυρίες και κύριοι, θα ήμουν αφελής αν προσπαθούσα να σας πείσω ότι η μαθητική ζωή είναι μόνο εκεί. Μόνο στο μάθα απ' έξω και στα διαβάσματα. Όχι, κάτι πολύ μεγάλο, κυρίως οι γονείς. Εμείς τα παιδιά, ξέρετε πότε γίναμε άντρες και γυναίκες στους σχολικούς χορούς. Ναι, στους σχολικούς χορούς. Εκεί πέρα που βλέπαμε ένα βλαμμένο πρόεδρο να μοιράζει με ένα χαμόγελο. Έτσι. Πρόσκληση για το χώρο. Μην αγχώνεσαι, το setting φτιάχνω, περίμενε. Εντάξει, μωρέ, εντάξει, το budget είναι φθηνό φέτος λόγω κρίσης. Μην ανησυχείτε. Έτσι λοιπόν, και καθώς είμαστε λοιπόν εκεί πέρα, πάμε έξω από το κλαμπ. Είμαστε οι μαθητές. Εκεί πέρα και έχουμε χαλινωθεί. Καταρχάς και έξω κάνει πάρα πολύ κρύο. Ιδίως άμα γίνει το Νοέμβριο. Αλλά εσύ ξέρεις, ιδίως τα γυναίκες που φοράνε φούσεις και άτεκονα. Έτσι, κάνουν ότι δεν κρυώνουν. Ή τα αγόρια, ξέρω εγώ, που είναι με το κοντό μανικό. Εντάξει. Χαλαρά, δεν κρυώνω. Εντάξει, η τρίχα τους είναι κάγκελο. Τα ποδαράκια τους είναι. Χαλαρά, δεν κρυώνω. Χαλαρά, εντάξει, μωρέ, όχι. Μην το πάρεις απάνω. Ή ξέρω εγώ, είναι εκείνη η στιγμή που πρώτη φορά η αντροπαρέα λέει έλα, ρε, κάπνισε, γίνε άντρας, ρε. Και εσύ ξέρεις κλασικά, ναι. Χαλαρά, έτσι. Ξέρεις και δεν δείχνεις αυτό, ή ξέρω εγώ την πρώτη φορά πάω να πιω ποτό, ναι, είναι η φάση που πίνεις λίγο ποτό και κάνεις να, βάλε κι άλλο, όχι τόσο, λίγο εκεί. Ξέρεις πώς είναι τα Playmobil, έτσι. Μεταδρόμαστε τώρα απ' έξω. Είμαστε απ' έξω στο κλαμπ λοιπόν. Πάμε απ' έξω, είναι η ώρα που περιμένουμε. Ξέρεις, εκεί πέρα περιμένεις, κλασικά περιμένεις, είσαι εκεί με την αντροπαρέα, εντάξει, σχολιάζεται και οι κλασικές κριτικές. Ω Μαρία, τι που είσαι εκεί, wow, φίλε, της βάζω 10 στα 10. Άλλος, όχι ρε, 10 στα 10, έλα, 5,5. Τι λες, ο άλλος, by the way, είναι σκουπιδιάς. Ωραία, και έτσι λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν, αυτός που βάζει δεκάρια παντού δεν έχει σημασία, μέχρι και η γιαγιά μου να ήταν, θα βάζει 10. Ωραία, έτσι λοιπόν, καθώς περιμένεις έξω, είναι ο πορτιέρης του κλαμπ. Και καθώς πας να μπεις, έτσι όπως είσαι, δεν σ' αφήνει, γιατί δεν σ' αφήνει, γιατί ενδεχομένως έχεις μουσάκι, δεν έχεις μουσάκι, ή φαίνεσαι λίγο άμμος, είσαι σαν κοτόπουλο, πήγες πουθενά, δεν είναι και λίγο τα γατζέ, έτσι είσαι, να, βλέπετε εδώ το βίφιδα. Το βλέπετε. Ευχαριστώ τη γιά μου που με ταΐζει λίγο, γιατί δεν αυτό το παπαλά. Έτσι όπως είμαστε, περιμένεις. Αλλά εγώ σας έχω βρει το κολπάκι, κυρίες και κύριοι, για να μπαίνετε όλοι, ιδίως στο γυμνάσιο, μέσα στα κλαμπ χωρίς να έχετε κανένα πρόβλημα. Αρχικά καθώς είσαι έτσι, πας, πριν πας στο σπίτι, πας κάτω και χτυπώνεις Victoria's Secret μοντέλα. Ακούστε, περιμένετε, μην κρίνετε. Και καθώς εκεί πέρα, βλέπεις το κλαμπ, όπα, εδώ είμαστε. Ήρεμος και πας. Συγγνώμη, κύριε, μέσα είναι η κοπέλα που μπορώ να μπω. Αυτό θα σου πει, τι λες ρε φίλε, πας καλά, όχι βέβαια. Λες, ξέρετε να σας τη δείξω ποια είναι, γιατί μάλλον δεν καταλάβατε. Βγάζεις με φωτογραφία με το μοντέλο. Αυτή εδώ είναι. Εκεί, σ' αφήνει μέσα χαλαρά και καθώς μπαίνεις λοιπόν, μπαίνεις στο χώρο του πορού. Το χώρο του πορού, κυρίες και κύριοι, δεν είναι απλά τα πράγματα. Καταρχάς, για να κατατοπιστείς, πού είναι το μπάνι, πού είναι εκεί πέρα που θα πεις νερό, πού είναι εκεί πέρα που θα πεις την τσάντα σου γιατί μετά χάνονται. Ή πού είναι εκεί πέρα που ξέρεις ότι θα μιλήσεις με τον φίλο σου και να του πεις ρε φίλε, άσε λοιπόν, αύριο θα μάθουμε ιστορίες και όλα αυτά. Θα πρέπει να πεις όλα αυτά τα μέρη. Και σαφώς υπάρχει και το κεντρικό μέρος που είναι ο χορός, που εκεί πέρα διαδραματίζουν τα πάντα. Πάντα στη μία πλευρά, για κάποιο ανεξήγητο λόγο υπάρχουν τα αγόρια. Και κάποια τη στην άλλη πλευρά τα κορίτσια. Είναι έτσι. Υποτίθεται πριν το χορό πάνε εκεί πέρα για να διασκεδάσουν. Αλλά καμία σχέση. Πάντα είναι στις κλίκες και το μόνο που κάνουν είναι να χαρακτηρίζουν ένα τον άλλο και ποτέ δεν βρίσκεται κανένας μπροστά. Αλλά στην περίπτωση που η αντροπαρέα δει ένα καλό κοριτσάκι, του χτυπάει την πλάτη, λέει φίλε, αυτή εκεί καλά μιλάμε, είναι για σένα. Wow, περίπτωση δική μου.
Λοιπόν, πρέπει να αγχώνεις να κάνεις κάποια κατάσταση. Ο τύπος στην αρχή τρέφεται, ετοιμάζεται, βάζει άξ, βάζει κολόνια, εντάξει, ήδη έχει βάλει ένα κάρο άξ. Έχει και από αυτά τα κλασικά, τα ταπερίτσια, λες και πάμε στο πικνίκ που παίρνει πάντα η μαμά για το χορό. Αυτά εννοώ, τα αγόρια καταλαβαίνετε το στράγγλο της υπόθεσης και καθώς είναι έτοιμος την έχει στα βάρη. Εν τω μεταξύ, στην άλλη πλευρά, κυρίες και κύριοι, είναι η γυναίκα. Η γυναίκα πραγματικά είναι σκέτος κατάσκοπος και θα σας εξηγήσω γιατί. Ήδη καθώς χορεύει με τη φίλη της, τον έχει δει με το δεξί της μάτι και είναι έτσι. Ο άλλος δεν τον έχει πάει τρέφα. Δεν δικαιώνει στις μεγαλύτερες κατασκοπικές και μουσική λίγο πιο χαμηλά. Τζέι, μουσική λίγο πιο χαμηλά. Για να μπορώ να μιλάμε εκεί. Εντάξει, όχι, δεν μπήκαμε σε κλάπα, αλλά είπαμε. Ωραία, είναι εκεί πέρα λοιπόν, αλλά η συγκεκριμένη τον έχει δει. Δεν δικαιώνει οι μεγαλύτερες κατασκοπικές εταιρείες έχουν γυναίκες μέσα. Με το μάτς τσάνα τον έχει δει, αλλά δεν έχει δείξει τίποτα. Και με το που το βλέπει, εντάξει, η φίλη λέει: λοιπόν και κάνεις τέτοια βλακεία. Δες το άρθρος είναι. Ο Γιαννάκης που έχει 500 λέξεις στο πέλι του είναι σαφώς καλύτερος. Απαπα, έχει κοιλιακούς, όχι και αυτό που έχει όλους τους κοιλιακούς σε ένα κοιλιακό. Τι είναι αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν, αν όμως η άλλη γουστάρει πολύ, λέει όχι, πάω. Και πάει κι αυτή. Και κοντάς πάει, εντάξει, η τύπησα είναι η κλασική, αν δείτε και εδώ πέρα, που έχει ένα τακούνινα. Εντάξει, για τους φίλους είναι ok. Για εμάς τους κοντούς πρέπει να πάρουμε σκάλα. Για την ωραία. Και ωραία, ξανακατεβαίνουμε, παίρνουμε ένα ποτό, ανεβαίνουμε, ένα ποτό για σένα. Τι είναι αυτό, κόψει σαν τους πύργους του Άιφελ είστε να πούμε, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε κάτι έτσι. Λοιπόν, χορεύουν το κλασικό χορό, αυτό το τάπα-τούπα που είναι πάνω κάτω καθένας. Λες και αυτό θα αλλάξει κάτι. Και ξαφνικά είναι το moment που κοιτάζουν μεταξύ τους. Το απόλυτο moment που λες, όπα, εδώ είναι, θα στρίψει και θα φύγει. Αλλά όχι, τελικά δεν φεύγει, έρχεται όλο και πιο κοντά. Και πιο κοντά, και πιο κοντά, και πιο κοντά, και πιο κοντά. Και εκεί πέρα γίνεται το πα! Και τελειώνει. Σε κάποια βάση όμως, η τύπησα του λέει μια φθηνή δικαιολογία. Πρέπει να φύγω, μίλα μου στο Facebook. Και έτσι όπως είναι, φεύγει και τρώει τη χιλόπιτα. Πρέπει και όλη η υπόθεση είναι να συνηθίσουμε στο ζυμάρι. Έτσι γίνονται όλα τα προβλήματα. Εντάξει, ο άλλος από πίσω λέει: Μάκες, μου να τις μιλήσω από Facebook. Δεν αντέχω. Εντάξει, ρε φίλε, λέει: Χαλάω, θα τη μιλήσεις από Facebook. Πάει την επόμενη μέρα στο Facebook, μιλήσει, κάνει κάτι, αυτή κάνει αξέ. Ω, ναι! Πάει, μιλάει στο Facebook, το κλασικό, γιατί κάνεις. Αλλά πριν κάνει το γιατί κάνεις, έχει γίνει ολόκληρη συνεδρία σε την παρέα, με στρατηγικά σχέδια. Λοιπόν, άκουσα να δεις. Θα πρέπει να παίρνεις 9 η ώρα ακριβώς. Τότε θα γυρίσεις από το φροντιστήριο. Και μετά πρέπει να κάνεις αυτό το εκείνο και να πληκτρολογήσεις κάθε γράμμα. Να το βάζεις στα ελληνικά ή στα αγγλικά, θα με θεωρείς από όλο το υποδομένα. Όλα αυτά. Και πάει και τι γίνεται. Μεταματεύστε όλες οι γυναίκες σίγουρα θα το έχετε κάνει. Διαβάστηκε. Και δεν του ξαναμιλάει ποτέ. Έτσι λοιπόν ο φίλος με την απογοήτευση πάει, γυρνάει πίσω. Οι άλλοι του λένε: Έλα, μην ανησυχείς και εμείς θα παθαίνουμε κάθε φορά που ερχόμαστε σε χορούς. Απλά μετά λέμε σε όλους τους ψέματα ότι έχουμε δείξει πάρα πολλά κοριτσάκια και εντάξει, είμαστε πιο και έτσι κτλ. Έτσι λοιπόν όμως, στο κλαμπ όπως σας είπα, δεν είναι μόνο αυτό. Κυρίως είναι το φλερ, έτσι με τα μάτια. Είναι και η κλασική φάση που ένας θα πάρει ένα μπουκάλι, θα το κατεβάσει όλο. Δεν θα βγει ποτέ γιατί το έχει κατεβάσει όλο στον εσωφάγο. Και καθώς θα το κάνει όλο αυτό, απλά θα είναι μεθυσμένος. Και εκεί πέρα καταλαβαίνει τις συνέπειες. Θα πάει, θα χορεύει, θα κάνει τις ζούλες του και σε κάποια βάση θα βρει ένα αθώο κοριτσάκι. Ένα αθώο κοριτσάκι. Και καλά ακόμα, και αυτές θέλουν, εντάξει, οκ. Και δεν καταλαβαίνει και πάει, την αρπάζει, την κάνει πέρα εδώ, δεν λες και είναι καρτομάτι, το ξέρω εγώ και τα λοιπά. Και εκεί πέρα είναι μια κακή ιστορία. Και φτάνω λοιπόν και σε ένα σημείο στο κλαμπ, κυρίες και κύριοι, που είναι ο DJ. Καλά ακούσατε, DJ. Σε κάποια βάση, για κάποιο λόγο, για κάποιο άγνωστο λόγο, ο DJ ίσως επειδή έχει πολλές κοκακόλες, αρχίζει και τα δίνει όλα μόνος του. Έξαλλος, γιατί έχει και δύο κλασικούς μπράβους από πίσω. Σιγά ρε φίλε, σιγά μη στον ακουμπήσω, το κινδύνο της ζωής σου, οκ. Και κάπως έτσι, κυρίες και κύριοι, η εμπειρία διαμορφώνεται. Ο χαρακτήρας χαλαγωγείται και εμείς γινόμαστε πιο σκληροί με αυτά τα σκληρά βιωματικά πράγματα που βιώνουμε στον χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.